Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θα αναφερθώ στην τροπολογία 1094 του Υπουργείου Υγείας, σύμφωνα με την οποία καταργείται η επιβολή του ποσού 25 ευρώ σε κάθε εισαγωγή ασθενούς για νοσηλεία στα νοσοκομεία του ΕΣΥ και επιβάλλεται σαν ισοδύναμο οικονομικά μέτρο η αύξηση της φορολόγησης των καπνικών προϊόντων. Λυπάμαι ιδιαίτερα που δεν είναι κάποιος από την διοίκηση του Υπουργείου σήμερα, ούτε έκανε τον κόπο να έρθει να επιχειρηματολογήσει για το μέτρο έως τώρα. Σύμφωνα με την αιτιολογική έκθεση, η μεταβολή επέρχεται για να προστατευτεί ο δημόσιος χαρακτήρας της παροχής υπηρεσιών υγείας και να μην επιβαρυνθούν οι πολίτες εν μέσω οικονομικής κρίσης. Και όμως, κύριοι συνάδελφοι, θα περίμενε κανένας η ίδια συλλογιστική που καταργεί την επιβολή των 25 ευρώ στις εισαγωγές στα νοσοκομεία να αφορά και την επιβολή του μέτρου της χρέωσης του 1 ευρώ ανά ιατρική συνταγή, ακόμη και του μέτρου της χρέωσης 5 ευρώ ανά επίσκεψη στα τακτικά εξωτερικά ιατρεία των νοσοκομείων. Αυτές οι διατάξεις και τα μέτρα που επιβάλλουν είναι διατάξεις ισοδύναμες με ρυθμίσεις ανισότητας. Και έτσι, είτε έχουν διαδρομή μεγαλύτερης της 20ετίας και έτσι φύρμωσαν διαδοχικά οι κυβερνήσεις Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ, όπως είναι η επιβολή εισιτηρίου 1.000 δραχμών στην αρχή και μετά, σύμφωνα και με τις μνημονιακές επιταγές 3 και 5 ευρώ για τα τακτικά ιατρεία των νοσοκομείων, είτε είναι κατευθείαν μνημονιακά μέτρα που θεσπίστηκαν με τον νόμο 4093 του 2012, όπως το 25 ευρώ για τις εισαγωγές και το 1 ευρώ ανασυνταγή στα πλαίσια του μεσοπρόθεσμου σχεδίου του μνημονίου. Αναδεικνύουν όλες αυτές οι διατάξεις τη μεγάλη υποκρισία της συγκυβέρνησης που ενώ κόπτεται δήθεν για την προστασία της δημόσιας υγείας και αφαιρεί 25 ευρώ και πιθανολογεί απώλεια 45 εκατομμυρίων για να επιβάλλει το μέτρο στα καπνικά προϊόντα, διατηρεί το 1 ευρώ ανασυνταγή που θα αποφέρει 60 με 70 εκατομμύρια, δηλαδή θα επιβαρύνει τους ασθενείς και θα αυξήσει τη συμμετοχή τους στα φάρμακα που ήδη είναι αυξημένα από 9% η ατομική συμμετοχή το 2009 σε 11% το 2011, σε 25% σήμερα, σε 32% ατομική συμμετοχή όταν εφαρμοστεί το μέτρο του 1 ευρώ και η διεύρυνση που επίκειται του καταλόγου των μη συνταγογραφούμενων φαρμάκων που επιβαρύνουν παρόλο ότι είναι φάρμακα αποκλειστικά τους ασθενείς. Αυτή την απίθμενη υποκρισία τη συναντούμε σε όλες τις αλληλοσυγκρουόμενες και αλληλοδιαψευδόμενες δηλώσεις της κυβέρνησης και του Υπουργείου Υγείας για τη διάθεση των ποσών που αναμένονται να εισπρεχθούν. Άλλοτε βλέπουν αυτά τα ποσά ότι θα συμβάλλουν στη μείωση του δημοσιονομικού χρέους, όπως έλεγε η αιτιολογική έκθεση του 4093 που τα επέβαλε. Άλλοτε καταγράφονται σαν ενισχύσεις του ΕΟΠΗ και πρέπει από αυτό το βήμα πρώιμα να καταγγείλω το συζητούμενο από αύριο νομοσχέδιο που προβλέπει την αλλαγή του ΕΟΠΗ σε παιδί και ταυτόχρονα ψηφίσαμε προϋπολογισμό για το 2014 με 334 εκατομμύρια ευρώ μείωση αυτού του φιλόδοξου νέου σχεδιασμού που πρόκειται να απολύσει 4.000 γιατρούς και εργαζόμενους, να ικανοποιήσει τις μνημονιακές ανάγκες, αλλά να μετακυλήσει όλο αυτό το κόστος στις τσέπες και την φροντίδα των ιδίων των ασφαλισμένων. Άλλοτε θεωρεί ο Υπουργός Υγείας ειδικά ότι μπορεί να αποτελέσει κουμπαράγιο τους ανασφάλιστους. Για να ομολογήσει όμως ο ίδιος ο κ. Γεωργιάδης κοινικά, απαντώντας σε επίκαιρη ερώτηση του Μανώλη του Γλέζου, δύο πράγματα. Ότι αν πληρώνεις 1 ευρώ ανασυνταγή δεν θα γράφεις φάρμακα για ψήλου πείδημα, έτσι είπε ο κ. Υπουργός, και επίσης ότι η ιδέα που επικράτησε στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια ότι δημόσιο σημαίνει τζάμπα είναι καταστροφική και οδηγεί στην απαξίωση του δημοσίου. Αυτή είναι η αλήθεια, κύριοι συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριοι της μνημονιακής συγκυβέρνησης. Είναι η επιτομή των ανάλογων μέτρων, των κοινικών ομολογιών, των δολοφονικών εφαρμογών της νεοφιλελεύθερης οικονομίας και της αγοράς στην υγεία.
τα ισοδύναμα δημοσιονομικά μέτρα είναι παραμύθια. Η καθολική πρόσβαση στο σύστημα υγείας, δημόσιο, δωρεάν, αξιόπιστο, διαγράφεται δια μιας. Στην κοσμοαντίληψη του Υπουργού Υγείας, στη ρατσιστική θεώρηση της κυβέρνησης ότι οι ασθενείς είναι υπεύθυνοι και φταίνε για την αρρώστια τους, γι' αυτό πρέπει να πληρώσουν τις υπηρεσίες υγείας σε μια ολοκληρωμένη και απελευθερωμένη αγορά που όλοι ομολογούν ότι εξοντώνει η νοικοκυριά με καταστροφικές δαπάνες, εξοντώνει τους φτωχούς, τους άνεργους, τους ανασφάλιους και τους χρόνιους πάσχοντες. Για να μπορέσει μετά να θριαμβολογήσει η κυβέρνηση ότι οι δαπάνες υγείας έπεσαν κάτω από το 6% του ΑΕΠ και έτσι οδηγούμαστε σε καρκινοπαθείς χωρίς φάρμακα, σε παιδιά χωρίς εμβόλια, σε 3 εκατομμύρια ανασφάλιστους χωρίς ελπίδα υγειονομικής κάλυψης. Ξαναγυρνώντας τώρα στη συζητούμενη τροπολογία, η αύξηση του φόρου στα προϊόντα του καπνού όχι μόνο δεν αποτρέπει το κάπνισμα, αλλά ενισχύει το λαθρεμπόριο και ανέφερε προηγούμενα η συνάδελφος η κυρία Τριανταφύλου για την τρομερή αύξηση, την ίσως και 8πλάσια αύξηση του λαθρεμπορίου στην προηγούμενη αύξηση των προϊόντων καπνού και εξοντώνει τους περιπεριούχους γιατί ήδη με τις συνθήκες αγοράς που επικρατούν σήμερα έκλεισαν τα 50% των σημείων μικρών περιπτωριούχων και όπως είναι γνωστό όλες τις τροποποιήσεις των συντελεστών που προτείνονται, της αύξησης δηλαδή του φόρου των καπνικών προϊόντων, επιβαρύνουν μόνο τους περιπτωριούχους αφού και η τιμή πώλησης και η τιμή αγοράς δεν έχουν περιθώρια, τους επιβάλλονται και έτσι λειτουργούν εκτός ανταγωνισμού. Επίσης υπήρξε στις τροπολογίες αυτές κάτι το ακατανόητο, κύριε Υπουργέ. Καταθέσατε την τροπολογία και στις 10 Ιανουαρίου και στις 13, την ίδια τροπολογία του Υπουργείου Υγείας αυτή. Με αποτέλεσμα στο ενδιάμεσο διάστημα να εκτελονίσουν οι εταιρείες των καπνικών προϊόντων τα προϊόντα τους και ήδη να έχει χαθεί αυτή η δυνατότητα της επιβολής του μέτρου γιατί το έχουν ήδη κερδίσει με τις παλιές τιμές. Και θα έχουμε σημαντικό πρόβλημα στην ενίσχυση έστω του ανάλογου κωδικού για την βοήθεια, για την υποβοήθηση της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Θα ήθελα τώρα να δω και να πούμε σε ποιους κωδικούς και ποια ταμεία κατευθύνονται μέχρι σήμερα τα έσοδα από την αύξηση της φορολογίας που έγινε το 1988 στα προϊόντα καπνού. Ποιες δαπάνες υγείας κάλυψε ο Υπουργός, παραδείγματος χάρη το 2013, με τα 9.190.000 ευρώ του κωδικού που πηγαίνουν τα έσοδα από τη φορολογία καπνού. Πόσο ωφελήθηκαν οι δράσεις για την καπνιστική συνήθεια αφού έτσι τέλος πάντων ομολογούμε ότι μπαίνουν σε ένα επαχθές μέτρο του καπνίσματος. Καμιά δυνατότητα σε αυτούς τους κωδικούς δεν υπάρχει, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, καμιά δυνατότητα δεν υπάρχει για την αντιμετώπιση των βλαβερών συνεπειών του καπνίσματος. Είναι χρήματα που μπαίνουν σε έναν ανοιχτό κωδικό για να τα χρησιμοποιεί ο Υπουργός Υγείας και να μπαλώνει τρύπες όπου χρειάζεται. Κύριοι συνάδελφοι, πιστεύω ότι ο προϋπολογισμός δεν χρειάζεται ισοδύναμα ανισότητας που φορολογούν την αρρώστια και στη φάση της πρόληψης και της εκδήλωσης και της αντιμετώπισης της. Η δημόσια υγεία έχει άμεση ανάγκη αποστήριξη με οικονομικούς και ανθρώπινους πόρους. Ο ελληνικός λαός έχει ανάγκη και αγωνίζεται καθημερινά για υγεία και κυρίως για αξιοπρέπεια. Και μαζί του αγωνιζόμαστε κι εμείς για την κατάργηση κάθε φόρου υγείας και του 1 και των 5 και των 25 ευρώ. Και θα φροντίσουμε να αποκαταστήσουμε ένα δωρεάν, αξιόπιστο και δημόσιο σύστημα υγείας. Γι' αυτό καταψηφίζουμε την υπουργική τροπολογία, υπερψηφίζουμε την τροπολογία που έχουν καταθέσει και συμφωνούν μαζί τους οι συνάδελφοι του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Ευχαριστώ.